αναφέρεται στην ευρωπαϊκή οικονομική κοινότητα, την ΕΟΚ όπως όλοι συνηθίσαμε να τη λέμε, θα ικανοποιηθούν, ελπίζω, πολλά ερωτήματά σας που με γράμματα αλλά και προσωπικά στις διάφορες επισκέψεις του συνεργείου μας στα χωριά σας μας υποβάλλατε. Η αλήθεια είναι ότι αργήσαμε πολύ να αφιερώσουμε μια ολόκληρη εκπομπή μας στην ΕΟΚ. Αυτό έγινε γιατί θέλαμε να συγκεντρώσουμε τις απορίες όσο γίνεται περισσότερων αγροτών, ώστε η ειδική αυτή εκπομπή μας να ικανοποιήσει, να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να ικανοποιήσει το μεγαλύτερο μέρος των παραγωγών μας. Μαζί μας είναι σήμερα ο αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Γεωργίας και προϊστάμενος της ΕΟΚ, κύριος Άγγελος Ζαχαρόπουλος. Ο κύριος Ζαχαρόπουλος, εκτός από τις γεωπονικές σπουδές του στην Ελλάδα, ειδικεύτηκε στο Παρίσι σε έργα υποδομής της γεωργίας, έχει δε δίπλωμα πολιτικού μηχανικού. Αυτό σημαίνει πως μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι οι απορίες μας θα ληφθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Κύριε Ζαχαρόπουλο, όλοι μας, ποιος λίγο ποιος πολύ, έχουμε μια κάποια ιδέα για το τι είναι η ΕΟΚ. Θα θέλαμε όμως αυτή την κάποια ιδέα μας να την κάνουμε εντελώς συγκεκριμένη. Με άλλα λόγια θα σας παρακαλούσαμε πρώτα να μας πείτε με λίγα λόγια τι είναι η ΕΟΚ. Ευχαρίστως μάλιστα θα ακούγαμε λίγα λόγια για το ιστορικό της ιδρύσεως της ΕΟΚ. Ποια ήταν η ιδέα που έκανε να ξεκινήσει η ΕΟΚ, ποια ήταν η σκέψη που κυριάρχησε. Η ιδέα που βάσει της οποίας ιδρύθηκε η ΕΟΚ γεννήθηκε αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι γνωστό ότι τόσο ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος όσο και ο Δεύτερος είχαν σαν αφορμή οικονομικούς ανταγωνισμούς. Σκέφτηκε λοιπόν οι ηγέτες της Δυτικής Ευρώπης ότι αν μπορούσαν να παραμερίσουν αυτούς τους οικονομικούς ανταγωνισμούς θα μπορούσαν να αποφύγουν στο μέλλον παρόμοια μετακινήσματα. Έτσι, οι ηγέτες της Γαλλίας και της Γερμανίας, αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δημιούργησαν την πρώτη συμφωνία με την οποία δημιουργήθηκε η ΕΟΚ. Ποιοι ήταν οι κυριότεροι στόχοι της ΕΟΚ? Οι κυριότεροι στόχοι της ΕΟΚ ήταν δύο. Πρώτον, είναι η Φιλοελληνική Ένωση, που σημαίνει ότι τα προϊόντα από τη μια χώρα στην άλλη μπορούν να κυκλοφορούν ελεύθερα χωρίς δασμούς και χωρίς προσωπικούς περιορισμούς. Επίσης, προβλέπεται η εφαρμογή ενός κοινού δασμολογικού ισοζυγίου έναντι των χωρών που δεν ανήκουν στην ΕΟΚ. Ο δεύτερος και τελικός στόχος είναι η πλήρης οικονομική και πολιτική ένωση των χωρών της ΕΟΚ. Ένα μεγάλο βήμα για την πολιτική ένωση θα πραγματοποιηθεί τον Ιούλιο του 1998, όταν θα γίνουν οι εκλογές για την ανάδειξη της Ευρωπαϊκής Βουλής. Η Οικονομική Ένωση συνεπάγεται εκτός από άλλα και την ελεύθερη διακίνηση των κεφαλαίων, των υπηρεσιών και των προσώπων μεταξύ των διαφόρων χωρών της Ευρώπης. Δηλαδή, οι γιατροί, παραδείγματι, μπορούν από τη μια χώρα να πηγαίνουν σε οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης και να ασκούν το επάγγελμά τους. Από τους στόχους αυτούς, κύριε Ζαχαρόπουλε, ποιοι πραγματοποιήθηκαν? Με άλλα λόγια, τι πέτυχε μέχρι σήμερα η ΕΟΚ? Χάρη στην ΕΟΚ, η Δυτική Ευρώπη γνώρισε κατά τις τελευταίες 2 δεκαετίες μια οικονομική ανάπτυξη χωρίς προηγούμενη στην ιστορία της. Έτσι μπόρεσε να ανταπεξέλθει στην τρομερή οικονομική κρίση που ξέσπασε, όπως είναι γνωστό, με τις απότομες αξίες των τιμών του πετρελαίου. Σήμερα η ΕΟΚ αποτελεί μια ενιαία αγορά 250 εκατομμυρίων κατοίκων και αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες εμπορικές δυνάμεις του κόσμου. Όταν θα επιτευχθεί η πλήρης οικονομική και πολιτική ένωση, η Δυτική Ευρώπη, η Ευρώπη της ΕΟΚ δηλαδή, θα αποτελέσει μία πολιτική δύναμη τόσο μεγάλη ώστε να μπορέσει να δημιουργήσει αντίρροπο των δύο μεγάλων υπερδυνάμεων. Η Ευρωπαϊκή Βουλή που αναφέρατε, κύριε Ζαχαρόπουλε, είναι νομίζω διοικητικό όργανο της ΕΟΚ, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν και άλλα διοικητικά όργανα? Υπάρχουν ακόμα 3 άλλα διοικητικά όργανα της ΕΟΚ. Είναι η Επιτροπή, το Συμβούλιο των Υπουργών και το Δικαστήριο. Η Επιτροπή, η οποία λέγεται και Εκτελεστική Επιτροπή της
έχει πολύ εκτεταμένες εξουσίες τόσο εκτελεστικές όσο και νομοθετικές. Το Συμβούλιο των Υπουργών, το οποίο απαρτίζεται από υπουργούς εκπροσώπους των χωρών μελών της ΕΟΚ, έχει κυρίως νομοθετικές εξουσίες. Το ΔΕ Δικαστήριο ερμηνεύει και εφαρμόζει την νομοθεσία της ΕΟΚ. Σε αυτό μπορεί να προσφέρει κάθε φυσικό ή νομικό πρόσωπο της ΕΟΚ όταν θεωρεί ότι αδικείται. Συχνά ακούμε να συζητιέται η κοινή αγροτική πολιτική της ΕΟΚ. Μπορείτε να μας πείτε δύο λόγια για την κοινή αγροτική πολιτική, τι ακριβώς είναι? Πριν δημιουργηθεί η ΕΟΚ, κάθε χώρα είχε τη δική της αγροτική πολιτική και εφήρμοζε μια ποικιλία μέτρων προστασίας των γεωργικών προϊόντων από τις εισαγωγές και στηρίξεως των τιμών τους. Από το 1962, κάθε χώρα άρχισε να προσαρμόζει την αγροτική της πολιτική προς μια ενιαία κατεύθυνση βάσει ορισμένων αρχών, οι οποίες είναι τρεις. Πρώτον, η αρχή της ενιαίας αγοράς, που σημαίνει ότι οι τιμές των γεωργικών προϊόντων σε όλες τις χώρες μέλη της ΕΟΚ πρέπει να εναρμονιστούν, δηλαδή να εξισωθούν. Αυτό σημαίνει ότι η παραγωγή των χωρών όπου οι τιμές είναι χαμηλότερες θα αποφυληθούν, διότι οι τιμές τους θα αυξηθούν. Δεύτερη αρχή είναι η αρχή της κοινοτικής προτιμήσεως, που σημαίνει ότι τα γεωργικά προϊόντα μέσα στις χώρες μέλη της ΕΟΚ προστατεύονται από τα προϊόντα που εισάγονται από τις άλλες χώρες που δεν είναι μέλη της ΕΟΚ. Η προστασία αυτή επιτυγχάνεται με την εφαρμογή της αντισταθμιστικής εισφοράς. Τι είναι αντισταθμιστική εισφορά? Είναι ένα πρόστιμο ποσό το οποίο επιβάλλεται στις τιμές των προϊόντων που έχουν απ' έξω, ώστε οι τιμές των εξωτερικών προϊόντων να μην μπορούν να συναγωνιστούν τις τιμές μέσα στις χώρες της ΕΟΚ. Η τρίτη αρχή λέγεται αρχή της κοινοτικής ευθύνης, που σημαίνει ότι οι διάφορες χώρες μέλη της ΕΟΚ είναι αλληλέγγυες μεταξύ τους για την χρηματοδότηση των προγραμμάτων εκείνων που είναι αναγκαία για την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής. Για την υλοποίηση αυτής της αρχής ιδρύθηκε ένα ταμείο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και λέγεται Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσανατολισμού και Εγγύσεων. Αυτό που είναι γνωστό στη γλώσσα της ΕΟΚ ως ΦΕΟΓΑ, νομίζω. ΦΕΟΓΑ από τα αρχικά γράμματα του γαλλικού τίτλου. Πριν μας μιλήσετε, κύριε Ζαχαρόπουλε, για το ΦΕΟΓΑ, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας πείτε με ποιο τρόπο η ΕΟΚ προστατεύει την γεωργική παραγωγή των κρατών μελών της. Είναι ένα ερώτημα που πάρα πολύ συχνά μας το κάνουν οι αγρότες. Η ΕΟΚ εφαρμόζει ορισμένες κατηγορίες τιμών για τα γεωργικά προϊόντα. Αυτές οι τιμές εφαρμόζονται, μάλλον προσδιορίζονται κάθε Μάρτιο και έχουν ισχύ για ολόκληρο τον επόμενο χρόνο. Οι τιμές αυτές είναι πολλές, αλλά θα σας αναφέρω τις κυριότερες. Πρώτον, οι τιμές προσανατολισμού ή ενδεικτικές τιμές βάσεως, που είναι οι τιμές εκείνες που ελπίζεται ότι θα επιτύχουν τα προϊόντα των χωρών της ΕΟΚ και βάσει των τιμών αυτών η παραγωγή των χωρών, η παραγωγή των χωρών της ΕΟΚ παρασκευάζουν, προγραμματίζουν την παραγωγή τους. Δεύτερον, έχουμε τις τιμές εισόδου, που είναι οι τιμές που προκαθορίζει η ΕΟΚ για τα προϊόντα που εισάγονται από τις άλλες χώρες, τις ξένες χώρες. Πάνω στις τιμές αυτές, η ΕΟΚ εφαρμόζει τις αντισταθμιστικές εισφορές για τις οποίες σας μίλησα προηγουμένως. Επίσης έχουμε και τις τιμές παρεμβάσεως, που είναι οι τιμές που εφαρμόζουν οι διάφοροι οργανισμοί παρεμβάσεως, δηλαδή οι οργανισμοί εκείνοι οι οποίοι υποχρεούνται να αγοράσουν οποιαδήποτε ποσότητα αγροτικών προϊόντων που τους προσφέρουν. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει πάντα μία εξασφάλιση των παραγωγών της χωρών της ΕΟΚ ότι θα πουλήσουν τα προϊόντα τους με μία ορισμένη τιμή η οποία θα τους εξασφαλίσει ένα ικανοποιητικό αγροτικό εισόδημα. Νομίζω πως θα το καταλαβαίνουμε καλύτερα
μου φαίνεται λίγο, όχι ασαφές, αλλά είναι λίγο δύσκολο να γίνει απόλυτα αντιληπτά. Θα σας παρακαλούσα να μας δώσετε ένα παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη. Θα μπορούσα να σας φέρω ένα παράδειγμα από τα ροδάκινα και τα πορτοκάλια που ενδιαφέρουν ιδιαίτερα τη χώρα μας. Όταν τα προϊόντα αυτά φτάνουν στις αγορές της ΕΟΚ με τιμές οι οποίες δημιουργούν κίνδυνο για τις τιμές των αντιστοίχων προϊόντων μέσα στις χώρες της ΕΟΚ, τότε εφαρμόζεται αυτή η αντισταθμιστική εισφορά. Η αντισταθμιστική εισφορά έχει σκοπό ακριβώς να εξισορροπήσει τις τιμές των προϊόντων που έρχονται έξω από την ΕΟΚ προς τις τιμές που έχουν προκαθοριστεί για τις χώρες της ΕΟΚ. Αυτές οι αντισταθμιστικές εισφορές επιβάλλονται αρκετά συχνά στα πορτοκάλια μας και στα ροδάκινα μας τώρα, πριν είμαστε πρακτικά μέλη της ΕΟΚ. Θα πάψουν βέβαια να εφαρμόζονται εις βάρος μας όταν θα γίνουμε κανονικά μέλη της ΕΟΚ. Και τότε πια θα εφαρμόζονται εις βάρος των άλλων χωρών που είναι έξω από την ΕΟΚ και θα προστατεύουν τα δικά μας τα προϊόντα. Ευχαριστώ κύριε Ζαχαρόπουλε. Τώρα νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε για το ΦΕΟΓΑ, το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσανατολισμού και Εγγύσεων. Αν έχετε την καλοσύνη, πέστε μας ποιος είναι ο σκοπός της ιδρύσεως του ΦΕΟΓΑ. Όπως ανέφερα προηγουμένως, ο σκοπός της ιδρύσεως του ΦΕΟΓΑ είναι να χρηματοδοτήσει τα προγράμματα εκείνα που είναι απαραίτητα για την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής. Περιέχει δύο σχέδια, το σκέλος προσανατολισμού και το σκέλος εγγύσεων. Το σκέλος προσανατολισμού έχει σκοπό να βοηθήσει την αναδιάρθρωση των καλλιεργειών. Το δε σκέλος εγγύσεων έχει ως σκοπό να προστατεύσει τις τιμές των προϊόντων